2-3 τραγούδια από τα δικά μου πάλι θα πω. Ορκιστρικά ένα του Βαγγέλη πάρα πολύ εξαιρετικό, το οποίο θα συνοδεύσει την ποίηση. Δεν έχουν εκδοθεί αυτά. Δοκιμάζουμε στον κόσμο πώς θα προσλαμβάνουν, για να δούμε αν αξίζουν μια δεκάρα. Ήταν ένα πείραμα, την γνωριμία με τα παιδιά, με αυτόν τον έρωτα που προέκυψε μεταξύ μας, ας πούμε, για να δοκιμάσουμε, ας πούμε, ποίηση και αλήθεια. Η αλήθεια έχει την έννοια όχι του τραυματισμού και της βίας που κυριαρχεί, αλλά του αυτοπροσδιορισμού των ανθρώπων. Όταν θέλουν να αρχαιώθουν, η αλήθεια είναι αλήθειες στην αρχαιότητα λέγανε τους εξόριστους και τους φυλακόδιους και τους ανθρώπους που ήθελαν να τους βάλουν στην άκρη, στην κλασική Αθήνα. Μετά υπάρχει η ωραία αλήθεια. Δηλαδή, εδώ έχω μια εισαγωγή που θα τη βάλω στο βιβλίο που έχει χωρισμένα ονόματα, ας πούμε. Λέω για παράδειγμα. Για μας αλήθεια είναι η πολυδέδαλη διαδρομή, ένα κομματάκι διαβάζω, καθενός προς τη δική του Ιθάκη, με το ακριβό κόστος του ρίσκου της προσωπικής επιλογής, του ανοιχτού δρόμου κόντρα στο ρεύμα, τους νέους με τα πρισμένα πόδια που τους έλεγαν αλήτες του Ελίτη, και ο ίδιος βαπτίστηκε με ποιητικό ψευδόνυμο παροδώντας το Αλήτης, αυτό που οι ποιητές ονόμασαν Αλήτης Μοίρα και Αλήτης Δρόμος, το Είμαστε Αλάνια, διαλεκτά παιδιά μέσα στην πιάτσα του Τσιτσάνι, και το περιπλανόμενη ζωή, περιπλανόμενο κορμί του ίδιου, τους ατέλειωτους, ωραίους και γενναίους αλήτες, σαν τα αγόρια και τα κορίτσια που ανταμώσαμε σε μονοπάτια της προσωπικής μας περιπλάνησης ο καθένας, και την εκλεκτή αλήθεια της τέχνης και της ιστορίας, περιπτώσεις όπως ο Ρεμπό και ο Μποντλέρ, ο Καραϊσκάκης και ο Ανδρούτσος, η Φρίντα Κάλο και η Τζόις Μανσούρ, ο Μπουκόφσκι και ο Μπάραους, ο Θεόφιλος και ο Χαλεπάς, η Μπίλι Χολιντέι και η Τζένις Τζόπλιν, η Κατερίνα Γόγου και ο Νικόλας Άσχημος, ο Παζολίνη και ο Ζενέ, ο Λαπαθιώτης και ο Παπα-Νικολάου, ο Τζακ Κέρο και ο Άλεν Γκίσμπεργκ, μην φωνάζετε πιο δυνατά από μένα, σας παρακαλώ, ο Βαμβακάρης και ο Μπάτης, ο Τζίμι Χέντριξ και ο Τζορτζ Μπέστ, η Μπέλ και η Πολυδούρη. Όλους εκείνους τους πλάνητες που καμιά επισημότητα δεν τους άγγιξε και καμιά περγαμηνή δόξας ή συσσόρευση πλούτου δεν ράγισε την αυθεντικότητά τους. Αυτούς που ακολουθώντας δρόμους λοξούς, ο ανθρωπισμός και οι περιπλανήσεις τους ενδυνάμωσαν την ουσία της υπόστασής τους και ενίσχυσαν το κύρος τους. Γιατί την ψυχή τους την όριζε η πηγαία και ισοβίως άσβεστη φλόγα ζωής και αγάπης προς τον συνάνθρωπο και η λατρεία της τέχνης τους που υπηρέτησαν με γνήσιο πάθος. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, θα διαβάσω πρώτα το ποίημα της βροχής, μια και μας ήρθε. Είπα να γράψω ένα ποίημα για τη βροχή που σμίγει με το δάκρυ των γκρεμών. Για την βροχή που καταργούνται των... Ποιος μιλάει? Πώς? Γκρεμών. Θες πιο δυνατά τώρα. Είπα να γράψω ένα ποίημα για την βροχή που σμίγει με το δάκρυ των γκρεμών. Για τη βροχή που καταργούνται τα φρέσκα μιζαμπλή των κυριών. Για τη βροχή των λίγων που ευθυμούν. Για τη βροχή που πέφτει στα σπίτια των εργένιδων με το κομμένο ρεύμα. Για τη βροχή που συντροφεύει την πίκρα των στημένων εραστών. Για τη βροχή που αλλάζει την παράσταση στο θέατρο του δρόμου. Για τη βροχή που δεν ξεπλένει το αίμα της βεντέτας. Για τη βροχή που φέρνει η λιτανία ενός λαού που δεν είδε Θεού πρόσωπο. Για τη βροχή που φτάνει στο βάθος της ρίζας χωρίς να τσακίζει ούτε ανθό. Για τη βροχή που κατεβάζει αγριόχινες σε χωριά μυστικά. Για τη βροχή που χαρίζεται σε ναυαγούς και υπόγεια. Για τη βροχή που εξαιρεί τα αδέσποτα. Για τη βροχή που μου έβαλε κάποτε στο χέρι το μολύβι. Για τη βροχή που σαν κατακλυσμός απ' έξω και από μέσα θα με πλύνει. Η ζωή μου σπασμένος καθρέφτης, η καρδιά του θρύψαλα. Πέτυχαν κέντρο οι ευθύβολοι διάβολοι, οι χολέρες και οι άρπιες. Μα πίσω από την τσακισμένη βιτρίνα
τη φθαρμένη κορνίζα, μια σιρήνα θα σφυρίζει και στο επέκεινα ένα ταξιμάκι σε ουρσάκ μαγευτικό. Πες μου το μυστικό Βαγγέλη μου, κοντραπάσου. Πώς γίνεται ένα όργανο ασήκωτο να σηκώνει το βάρος της ψυχής σαν πούκουλο? Περικλή, το δοξάρι σου. Δεν το έχουμε σήμερα, ίσως το μέλλον. Κούρδισε καλά το βιολί να το χαϊδέψει τρυφερά το δοξάρι σου, Περικλή, με το ασκητικό σου βλέμμα, μελωδικά να χρωματίσεις την μουτζουρωμένη κομπιεία μου. Αλεκάρα. Μια τρίχα σου να πειράξουν, ομούς θα τους φάμε, δήλωσε η Αλεκάρα. Δεν έχω ανάγκη, ρε, είπα. Κοιτάζω μέσα μου, είχα σκαρφαλώσει στα μισά του ουρανού. Πες το ακόμη μια φορά, λεκάκι μου, να πιάσω τα βάνη. Πάμε το κέλι να τραγουδήσω. Το τραγούδι λέγεται